Γεια σας, ονομάζομαι Φέδων Κατινάκης και είμαι ορθοπαιδικός χειρουργός. Είμαι ο πρόεδρος του Συλλόγου Ελλήνων και Κυπρίων Ιατρών Βόρειας Ρινανίας Βεσφαλίας, Γένεσης. Γεια σας και από μένα, είμαι ο Ιωάννης Κανάκης, είμαι γενικός χειρουργός και είμαι ο αντιπρόεδρος του Συλλόγου. Γεια σας, είμαι η Ματίνα Κιολάβη, είμαι δερματολόγος και είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου. Γεια σας, είμαι ο Απόστολος Δίνας, είμαι γενικός χειρουργός και ανήκω και εγώ στο ΔΣ του Συλλόγου Γένεσης. Ο Σύλλογος Ελλήνων και Κύπριων Ιατρών Βόρειας Ρινανίας Βεσφαλίας ιδρύθηκε το 2014 για να δώσει φωνή και στήριξη στους Έλληνες και Κύπριους γιατρούς που εργάζονται στο κρατήδιό μας. Από τότε μέχρι σήμερα στεκόμαστε δίπλα στους συναδέλφους μας με πρακτική βοήθεια σε θέματα έβρεσης ειδικότητας, επαγγελματικές συμβουλές, αλλά και σε θέματα αναγνώρισης πτυχίων. Παράλληλα, εκπροσωπούμε τα συμφέροντά μας σε θεσμικό επίπεδο με παρεμβάσεις σε ελληνικούς και γερμανικούς ιατρικούς συλλόγους, με διάλογο με κρατικούς φορείς για την βελτίωση των συνθηκών εργασίας και την καλύτερη αναγνώριση των εξειδικεύσεων. Ο σύλλογος μας είναι εδώ για να σας στηρίξει και να σας συνδέσει με μια κοινότητα η οποία μεγαλώνει και δυναμώνει διαρκώς. Ο σύλλογός μας έχει αναπτύξει πλούσια δραστηριότητα σε 4 βασικούς άξονες. Στον τομέα της επιστημονικής εκπαίδευσης, διοργανώνοντας τακτικά webinars, ημερίδες και συμμετέχοντας ενεργά σε ιατρικά συνέδρια με καταξιωμένους ομιλητές. Επίσης, ασκούμε φιλανθρωπικό έργο, στηρίζοντας οργανισμούς και ιδρύματα τόσο σε Ελλάδα όσο και σε Γερμανία, προσφέροντας βοήθεια σε παιδικά ιδρύματα, μονάδες καρκινοπαθών και μονάδες μεταναστών. Υποστηρίζουμε τους νέους συναδέλφους, διευκολύνοντας την επαγγελματική τους ένταξη μέσω mentoring, συμβουλευτική, αλλά και διασύνδεση σε νοσοκομεία αλλά και ιδιωτικές δομές. Και τέλος, προάγουμε και προασπίζουμε τα συλλογικά μας συμφέροντα, συμβάλλοντας ενεργά σε διάλογο με φορείς της πολιτείας και της ιατρικής κοινότητας. Διατηρούμε σταθερή επικοινωνία με τις προξενικές αρχές και πραγματοποιούμε συναντήσεις τόσο με υπουργούς όσο και με εκπροσώπους ιατρικών συλλόγων της Ελλάδας και της Γερμανίας. Ο Σύλλογος Γένεσης ασχολείται ενεργά με την ευρύτερη ελληνική κοινότητα της Βόρειας Ρινανίας Βεσφαλίας. Διοργανώνουμε ενημερωτικές ομιλίες για θέματα υγείας που αφορούν όλους, όπως είναι η ψυχική υγεία, η διατροφή και η πρόληψη ασθενειών, σε ελληνικές κοινότητες και εκκλησίες. Παράλληλα, πραγματοποιούμε σεμινάρια πρώτων βοηθειών σε ελληνικές κοινότητες και σχολεία, δίνοντας έμφαση σε πρακτικές γνώσεις που σώζουν ζωές. Μέσα από αυτές τις δράσεις, φέρνουμε πιο κοντά τις ιατρικές γνώσεις με τους ανθρώπους της κοινότητάς μας. Ο Ιατρικός Σύλλογος Γένεσης είναι κάτι παραπάνω από ένας απλός σύλλογος. Είναι μια κοινότητα ανθρώπων με κοινή διαδρομή, αμοιβαία υποστήριξη και κοινούς στόχους. Μέσα από τη συμμετοχή σας μπορείτε να συμβάλλετε στο φιλανθρωπικό μας έργο, να παρακολουθήσετε ή και να συνδιοργανώσετε επιστημονικά σεμινάρια, αλλά και να εκφράσετε τις ιδέες και τις απόψεις σας. Σας προσκαλούμε να γίνετε μέλος μιας κοινότητας που δεν σταματά να εξελίσσεται, να μεγαλώνει, αλλά και να προσφέρει.